Μεγαλύτερο κέρδος από ένα κρυπτονόμισμα. Πρώτα πρέπει να καταλάβεις τι είναι το κρυπτονόμισμα, γιατί ο περισσότερος κόσμος δεν έχει ιδέα. Τα κρυπτο, επί της ουσίας, είναι τεχνολογίες, εταιρείες τεχνολογίας. Το καθένα ξεχωριστά. Κάποιοι αποτυγχάνουν, κάποιοι πετυχαίνουν, όπως γίνεται και στον κανονικό χώρο των εταιρειών. Κάποιος λέει ότι δεν επενδύει στα κρυπτο γιατί δεν έχουν υπόσταση, δεν μπορείς να τα πιάσεις στα χέρια σου, δεν είναι χειροπιαστά. Για πες μου, η μετοχή της Microsoft, όταν την πιάνεις στα χέρια σου, τι σχήμα έχει? Τι σχήμα έχει το Microsoft Word και το Excel? Είναι μια τεχνολογική εταιρεία, είναι software. Το ίδιο είναι και τα κρυπτονομίσματα. Λοιπόν, το μεγαλύτερο μου κέρδος από κρυπτονομίσματα, με μία μεμονωμένη κίνηση, συνολικά, έχει έρθει μετά από σωστή αναγνώριση εταιριών οι οποίες έχουν τεχνολογική υπόσταση στα κρυπτο. 10 επενδυτήσεις ουσιαστικά, απλά με εναλλακτικό τρόπο μέσω κρυπτο. 7 ψήφιο.